Αν είσαι υποψήφιος μέσω πανελλαδικών εξετάσεων και σε ενδιαφέρεσαι για τα σώματα ασφαλείας, πρέπει να γνωρίζει ο υποψήφιος ότι εφόσον έχει υποβάλει άλλη αίτηση συμμετοχή στο διαγωνισμό για την εισαγωγή του και στις στρατιωτικές σχολές και στις σχολές του Λιμενικού και στις σχολές της Πυροσβεστικής Ακαδημίας, τότε μπορεί να παρουσιαστεί στις προκαταρκτικές εξετάσεις στις σχολές που ανέφερα πιο πάνω και όχι στις προκαταρκτικές εξετάσεις της ελληνικής αστυνομίας. Και ως εκ τούτου δεν παραλαμβάνει δελτίο υγειονομικής εξέτασης, αλλά θα προσκομίσει σε συντρέχουσα περίπτωση επιτυχίας του στο τμήμα που έχει υποβάλει την αίτηση συμμετοχής του στο διαγωνισμό, τη βεβαίωση ικανότητας που έχει πάρει είτε από τις στρατιωτικές σχολές, είτε από την Πυροσβεστική Ακαδημία, είτε από το Λιμενικό Σώμα. Ότι κρίθηκε ικανός στις προκαταρκτικές εξετάσεις με τα κριτήρια της ελληνικής αστυνομίας. Τώρα, για τον τόπο και για το χρόνο διεξαγωγής των προκαταρκτικών εξετάσεων και για το πρόγραμμα εξέτασης, ο υποψήφιος με δική του ευθύνη ενημερώνεται από την ιστοσελίδα της ελληνικής αστυνομίας. Φυσικά μπορεί να πάρει και ένα τηλέφωνο στα αστυνομικά τμήματα και το πρόγραμμα θα εκδοθεί αμέσως μετά την καταληκτική ημερομηνία, δηλαδή 25 Δευτέρου 2024. Οποιαδήποτε απορία και αν έχεις, άφησέ μου σχόλιο, θα σου κάνω βιντεάκι.